Καλώς ήρθατε στο σημερινό μου podcast. Είμαι η Καρόλα Φόλα Αλέπη, ψυχολόγος, παιδοψυχολόγος και λογοθεραπεύτρια και σήμερα θα μιλήσουμε για πρακτικά tips ολιγόλεπτης χαλάρωσης που μπορείτε να ενσωματώσετε ακόμα και μέσα στο πιο απαιτητικό σας πρόγραμμα. Ας δούμε λοιπόν μερικά εύκολα, γρήγορα και πρακτικά tips. Διαφραγματική αναπνοή. Το κλειδί στην γρήγορη χαλάρωση. Η διαφραγματική αναπνοή είναι ένας από τους πιο άμεσους τρόπους για να ηρεμήσετε το νευρικό σας σύστημα. Βρείτε ένα ήσυχο σημείο, είτε στο γραφείο είτε στο σπίτι σας και πάρτε βαθιές αναπνοές από τη μύτη. Μετρήστε ως το 4 φουσκώνοντας την κοιλιά σας. Κρατήστε την αναπνοή σας για 4 δευτερόλεπτα και εκπνεύστε αργά από το στόμα για 6 δευτερόλεπτα. Επαναλάβετε για λίγα λεπτά. Αμέσως θα νιώσετε το σώμα σας να χαλαρώνει. Θα βρείτε αναλυτικές οδηγίες στην ιστοσελίδα μου. Εστίαση στο εδώ και τώρα. Η δύναμη του mindfulness, ενσυνειδητότητα. Συχνά αγχωνόμαστε επειδή σκεφτόμαστε το παρελθόν ή ανησυχούμε για το μέλλον. Το να εστιάζουμε στο εδώ και τώρα μπορεί να μας φέρει άμεση ηρεμία. Δώστε προσοχή σε κάτι που κάνετε αυτή τη στιγμή, είτε αυτό είναι το να πίνετε τον καφέ σας, είτε να περπατάτε. Παρατηρήστε κάθε αίσθηση, τη γεύση, την υφή, τους ήχους γύρω σας. Αυτή η πρακτική θα σας βοηθήσει να συνδεθείτε με την παρούσα στιγμή και να ξεφύγετε από τις αρνητικές σας σκέψεις. Προγραμματίστε μικρές ανάσες μέσα στη μέρα. Το καθημερινό ραντεβού με τον εαυτόν σου. Όπως κλείνουμε ραντεβού για επαγγελματικές υποχρεώσεις, μπορείτε να κλείσετε ραντεβού με τον εαυτόν σας για σύντομα διαλύματα. Ακόμα και 5 λεπτά διακοπής από τη δουλειά, με κλείσιμο των ματιών ή μια γρήγορη βόλτα μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Σύντομο ημερολόγιο ευγνωμοσύνης. Έχω πολλά καλά. Πάρτε λίγα λεπτά κάθε μέρα για να καταγράψετε 3 πράγματα για τα οποία νιώθετε ευγνώμονες. Η πρακτική αυτή έχει αποδειχτεί ότι αυξάνει την ευημερία και μειώνει το στρες. Ασκηθείτε στην προοδευτική μυϊκή χαλάρωση. Έχω την χαλάρωση στην τσέπη μου. Ξεκινώντας από τα πόδια, σφίξτε και στη συνέχεια χαλαρώστε κάθε ομάδα μειών του σώματος. Προχωρήστε σταδιακά μέχρι το κεφάλι. Αυτή η τεχνική βοηθάει στην αποφόρτιση της έντασης που συσσωρεύεται στους μύες. Θα βρείτε αναλυτικές οδηγίες στην ιστοσελίδα μου. Τελικά, ακόμα και σε ένα πολύ άσχολο πρόγραμμα μπορούμε να βρούμε μερικά λεπτά για τον εαυτό μας. Αυτές οι μικρές πρακτικές μπορούν να φέρουν ηρεμία και ισορροπία στην καθημερινότητά μας χωρίς να απαιτούν πολύ χρόνο. Σας ευχαριστώ που ακούσατε το σημερινό επεισόδιο. Αν σας φάνηκαν χρήσιμα τα tips, μην ξεχάσετε να τα μοιραστείτε με φίλους που μπορεί να τα χρειάζονται. Μέχρι την επόμενη φορά να θυμάστε, η αλλαγή ξεκινά από μέσα σου, σήμερα.